14 Τετάρτου. Σήμερα πήρα μια μικρή σακούλα μαζί μου, γιατί δεν μπορώ άλλα, δεν ξέρω τι να τα κάνω, και έτσι πήρα μια μικρή σακούλα. Δεν πήρα το καλάθι καθόλου. Τη γέμισα τη σακούλα σε 10 λεπτά και πάω για το σπίτι να φύγω για ναύπαχτο. Όποιος δεν ήρθε πάνω έχασε. Μόνο αυτό ξέρω να πω. Όποιος δεν ήρθε πάνω έχασε. Τέτοιο θέαμα και τόσα μανιτάρια. Αυτά. Θα ξαναρθούμε από εβδομάδα. Θα ξαναρθούμε από εβδομάδα πάλι.